τρώτα κρυμμάκια κλπ. Δεν βρήκα ούτε ένα συνάδελφο που να μου λέει εμένα και 20 και 25 να μου κόψει και 30, δεν έχω αντίρρηση. Δεν μπορούμε να πάμε σε γενικό πλαίσιο αυτό που είπε ο Θόδωρος προηγουμένως, όλοι πλαφών 800. Γιατί? Γιατί στην ουσία καταργούμε το λεπετέ και δεύτερον, διαφορετικές εισφορές έδωσαν οι άνθρωποι που είχαν 40 χρόνια στην τράπεζα και διαφορετικές εκείνους που έκανε κάθε σε 15-20 και κάποιες θέσεις χαμηλότερες. Να έχουν κάποιες... Ένα λεπτό. Να έχουν κάποιες μεγαλύτερες περικοπές ενδεχομένως οι μεγαλύτεροι, αλλά να είναι υπαστοχευμένες σε αυτό που έχασε η τράπεζα. Και έχω κάνει έναν απολογισμό ότι αν δώσουμε κατά μέσο όρο 6-7% ή 8% με κλιμάκωση βέβαια, μέσα σε 2,5 χρόνια η τράπεζα έχει πάρει πίσω και αυτά που έχασε από το 5 και μετά από αυτούς που φύγαν στο ΙΚΑ. Τι θα πει ο Βραγκελάκης λοιπόν, το έχει μέσα την επιστολή, την πρώτη επιστολή, αυτό έχει σαν πρώτο επιχείρημα. Το ακούω συνέχεια σε συνεντεύξεις του, από το Ρωμανιά, από το Ρομπόλι, από τον Καρούζο. Λέει, το μέγα πρόβλημα των ΕΠΕΤΕ είναι ότι έχει γίνει κλειστός, έχουν φύγει από το 5 και μετά. Εμείς γιατί δεν το λύνουμε αυτό το πράγμα. Και εγώ συνάδελφοι έχω την άποψη ότι αυτό έπρεπε να το έχουμε κάνει εδώ από πολύ καιρό, ενδεχομένως αυτό να βοηθήσουν να κερδίσουμε και κάποια από τα δικαστήρια. Δεν μπορούμε να περιμένουμε... Τι έχουμε κάνει? Δεν τους συνέταξε η τράπεζα, Ανέστη, τους συνέταξε ο νόμος. Η τράπεζα συμφώνησε. Για το θέμα, αν ήταν συνταγματικό νόμιμο αυτό που υπήγανε ο νόμος τους από το 5 και μετά, πράγματι είχε γίνει για απεργία με την ενεργία τότε μεγάλη και είχε γίνει και προσφυγή στα δικαστήρια. Και το δικαστήρια απέριψαν την προσφυγή με πιο αιτιολογικό συνάδελφο. Δεν ξέρω, έχω την απόφαση, δεν την έχω μαζί μου.